Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δημήτριος Χριστός Κουγκράς και σήμερα θα μιλήσουμε για την εντολή επανάληψης για, από, μέχρι. Ας ξεκινήσουμε με μια σύντομη επισκόπηση για όσα θα μιλήσουμε στην διάλεξή μας. Θα πούμε στην εισαγωγή της για, από, μέχρι, η οποία είναι μία από τις τρεις δομές επαναλήψης. Στη γλώσσα, στη συνέχεια θα δούμε την δομή της για από μέχρι, να σας δώσω μια ιδέα πώς λειτουργεί και πώς την χρησιμοποιείτε. Θα δούμε μια ασκησούλα, μετά θα σας δείξω τον compiler τον οποίο χρησιμοποίησα για την άσκηση και τον οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εσείς, είναι δωρεάν για να εξασκηθείτε στη γλώσσα. Και τέλος θα είναι οι πηγές μας. Ωραία, ας ξεκινήσουμε με την εισαγωγή. Εισαγωγή λοιπόν, στην περίπτωση που ο αριθμός των επαναλήψεων είναι γνωστός, η γλώσσα διαθέτει και την εντολή για. Δηλαδή, κατά κύριο λόγο, χρησιμοποιείται όταν ο αριθμός των επαναλήψεων είναι γνωστός. Και όπως λέει εδώ, η εντολή αυτή χρησιμοποιείται μόνο όταν γνωρίζετε τον αριθμό αυτό. Δηλαδή, όταν δεν το γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την για. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε άλλες εντολές επαναλήψεις. Ας δούμε λοιπόν λίγα σχόλια. Η εντολή αυτή χειρίζεται μία μεταβλητή, στην οποία αρχικά χωρείται η αρχική τιμή. Η τιμή της μεταβλητής συγκρίνεται με την τελική τιμή και εφόσον είναι μικρότερη από αυτήν, τότε εκτελούνται οι εντολές που βρίσκονται στο βρόχο. Στη συνέχεια, η μεταβλητή ελέγχου αυξάνεται κατά την τιμή που ορίζει το βήμα. Αν η τιμή του βήματος είναι 1, τότε μπορεί να παραβληθεί. Αν η νέα τιμή είναι μικρότερη της τελικής, τότε ο βρόχος εκτελείται ξανά μέχρι η τιμή ελέγχου γίνει μεγαλύτερη της τελικής τιμής, οπότε τερματίζεται η επανάληψη. Όλα αυτά θα τα δούμε στην δομή της για από μέχρι. Ωραία λοιπόν, η δομή. Ας ξεκινήσουμε με την σύνταξη στη γλώσσα. Εδώ λοιπόν είναι μια απλή περίπτωση πώς συντάσσεται η εντολή αυτή. Έχουμε τα αρχικά της εντολές. Πρώτα έχουμε για μη από αρχή τιμή μέχρι τελική τιμή με βήμα β. Μέσα είναι εντολές, τέλος πάντων είναι εντολές 3. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν η τομή είναι, όπως είπαμε και στα σχόλια, μια μεταβλητή που χαρακτηρίζεται σαν μετρητής. Δηλαδή πάντα στην περίπτωση που χρησιμοποιούμε τη για έχουμε μια τιμή, ε, ένα μετρητή. Λέω. Μετά είναι η αρχική τιμή που παίρνει η μεταβλητή μη. Δηλαδή, άμα εδώ θα έχουμε, ξέρω εγώ, για μη από 1, η τελική τιμή που μπορεί να πάρει η μεταβλητή μη. Όπως είπαμε, για μη από 1 μέχρι, ξέρω εγώ, 10. Και β, το β μεταβολής της μεταβλητής μη. Για μη από 1 μέχρι 10 με βήμα 1. Αυτό σημαίνει ότι η μεταβλητή μη θα πάρει αρχικά την τιμή 1, θα ξεκινήσει από 1 μέχρι 10 με βήμα 1, δηλαδή κάθε φορά που γίνονται όλες εδώ οι εντολές και ξαναγυρνάει εδώ, η αρχική τιμή, δηλαδή το μη, όχι η αρχική τιμή, το μη, θα αυξάνεται κατά μία μονάδα, δηλαδή θα γίνει 2. Μετά ξαναγίνονται οι εντολές, θα γίνει 3 μέχρι που θα πάει 10 και θα σταματήσει η επανάληψη. Ας συνεχίσουμε λοιπόν στο διάγραμμα ροής της για. Βλέπουμε εδώ οι εντολές 1, μετά είναι η μεταβλητή μη που παίρνει την αρχική τιμή. Μπαίνουμε μέσα, όσο το μη είναι μικρότερο ίσο της τελικής τιμής, κάνουμε τις εντολές, μετά το βήμα αυξάνει την μεταβλητή μη, μέχρι να φτάσουμε την τελική τιμή και είναι μεγαλύτερη. Και όταν είναι μεγαλύτερη και βγει ψευδής, κάνουμε στις εντολές 3. Πάμε λοιπόν να δούμε τα βήματα. Βήμα 1, εκτελούνται οι εντολές 1, όπως είδαμε στο διάγραμμα. Δίνεται στη μεταβλητή μη η αρχική τιμή. Βήμα 3, συγκρίνεται η τιμή της μεταβλητής μη με την τελική τιμή.
Βήμα 4. Παραπάνω συνθήκη αναλυθής. Αν είναι αληθής, τότε εκτελείται η ομάδα εντολών 2 μέσα στην επανάληψη και αυξάνεται ή μειώνεται η τιμή της μεταβλητής μη όσο ορίζει το βήμα Β στο τέλος της επανάληψης. Και ο έλεγχος επιστρέφει στο βήμα 3. Δηλαδή, πάλι συγκρίνεται ο μεταβλητής μη με την τελική τιμή. Και αν η παραπάνω συνθήκη είναι ψευδής, τότε εκτελούνται οι εντολές 3 που είναι μετά την επανάληψη. Δηλαδή, τελειώνει η επανάληψη. Πάμε να δούμε ένα παραδειγματάκι. Εδώ είναι η εκφώνηση. Να γραφεί πρόγραμμα το οποίο να δέχεται 10 κένους αριθμούς και να υπολογίζει πόσοι βαθούς είναι άρτιοι. Έχουμε εδώ το παράδειγμά μας. Βλέπουμε, ορίζει με αρχική τιμή στο π και βλέπουμε εδώ πως δουλεύει η για. Για i από 1 μέχρι 10. Και καθώς το βήμα εδώ είναι 1, δεν είναι υποχρεωτικό να γράφουμε με βήμα 1. Αλλά σε περίπτωση που το βήμα είναι 2 ή ένας άλλος αριθμός, θα πρέπει αναγκαστικά να το γράψουμε. Γράψε, δώσε τον i, ο ακέραιο αριθμό, διάβασε χ, αν χ mod 2 ίσον 0, τότε αυξάνεται το πλήθος. Τέλος αν, τέλος επανάληψης, γράψε άρτη και εμφανίζουμε το πλήθος. Αυτό λοιπόν ήταν ένα απλό παραδειγματάκι. Πάμε λοιπόν να δούμε και μια ασκησούλα. Να γραφεί πρόγραμμα το οποίο να υπολογίζει το άθροισμα των περιττών αριθμών που είναι μικρότεροι από το 100. Πάμε να δούμε λοιπόν τη λύση της. Έχουμε εδώ τη λύση. Πρόγραμμα περιττή, μεταβλητές, ακέραιοι. Το άθροισμα είναι 0 για αριθμούς από 1 μέχρι 100 με βήμα 2. Καθώς θέλουμε τους περιττούς, θα ξεκινήσουμε από το 1, 3, 5, 7 κτλ. Και έτσι λοιπόν είναι το άθροισμα όλων των περιττών μέχρι το 100 και το εμφανίζουμε. Είναι μια απλή περίπτωση άσκησης και οπότε θεωρώ ότι είναι εύκολο καταλαβήσιμη. Φτάνουμε λοιπόν και στον compiler. Αυτός είναι ο compiler που χρησιμοποίησα για τις ασκήσεις και το παράδειγμα. Είναι δωρεάν, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να ελέγξετε τις ασκήσεις σας και να εξασκηθείτε στη γλώσσα. Αυτές λοιπόν είναι οι πηγές που χρησιμοποίησα. Έχω εδώ και τα links, μπορείτε να τα πατήσετε να μπείτε να μελετήσετε περαιτέρω τις πηγές. Τέλος λοιπόν της διάλεξής μου. Ευχαριστώ πολύ.